Καλημέρα. Λοιπόν, Σάββατο σήμερα, 13 Ιουλίου και... ναι, 13. Χαλκίδα εδώ. Ξυπνήσαμε πολύ νωρίς. Δεν κοιμήθηκα καθόλου καλά και ήμουν κουρασμένος πολύ στην αρχή. Ούτε κάμερα έβαλα το βράδυ έτσι να χαιρετήσω, να καλονυχτήσω. Τίποτα. Μετά λέω εντάξει, καλά είμαστε πτώμα, θα την πέσουμε για ύπνο. Τίποτα. Είχε κάτι πιτσιρίκια εδώ απ' έξω μετά. Έλεγαν τα προσωπικά τους. Άκουγα εγώ. Τι ώρα έφυγε και ο Γρηγόρης τελικά λέγονταν ο κύριος εδώ πέρα, πολύ καλός κύριος. Πιάσαμε την κουβέντα. Στις 12 η ώρα ήταν μαζί με τη γυναίκα του. Κάποια στιγμή έφυγε. Μου έλεγε εδώ πέρα ιστορίες ωραίες. Ξέρω εγώ, έφυγε, με είχα να μαζέψω πράγματα. Είχα μαγειρέψει κιόλας. Τίποτα δεν έδειξα από αυτά, λίγο που μαγείρευα. Έφαγα. Είχα βγάλει τραπέζια, γαζάκια. Τα είχα βγάλει τσαντήρι όλα. Για να μαγειρέψω, να μαζέψω, ήρθα εδώ πέρα 12 και τα μάζεψα όλα 12:30 μέχρι να πάει. Μπαίνω μέσα, ξαπλώνω, μετά 1 η ώρα πρέπει να ήταν 6:30. Τα 12:30 με 1 αυτά. Βαριόμουν να πάρω τη μηχανή, δεν έκανα τίποτα, έκανα σβούρες. Μετά με ξαναπήρε ύπνος αργά όμως, 3 και σηκώθηκα τώρα 6:30 αυτά παρά. Δύσκολη. Οπότε δεύτερη μέρα back to back. Μπορώ να συνηθίσω, μόνο συνήθεια είναι όλα. Θα συνηθίσω. Και όλα καλά, εντάξει. Λοιπόν, για να σας δείξω και τι θέα έχω τώρα εδώ πέρα, να ανοίξω να δείτε. Λοιπόν, με το 3, 1, 2, 3. Εδώ. Εντάξει, ξέρω ότι δεν είναι για το καλύτερο μέρος, αλλά με χαρά είναι για μένα τώρα. Χθες το βράδυ που το βρήκα. Εντάξει, καλά είναι. Ησυχία. Ένα πολύ τουριστικό μέρος, με πάρα πολλά μαγαζιά. Η καλύτερη ώρα για να γνωριστούμε, πιστεύω ήταν τώρα, νωρίς το πρωί. Έτσι δεν έχασε λίγο την ευκαιρία να βάλω το μαγιό και να παίξω σαν παιδί με τα νερά. Κάναμε το μπανάκι μας και φτιάξαμε και το βανάκι μας, είμαστε έτοιμοι για την αναχώρηση. Λοιπόν, μαγάκια πήραμε, κάναμε και τον καφέ μας και είμαστε καθοδόν τώρα προς τα πού, προς τα κάτω. Τώρα που βλέπουμε, τώρα στην πορεία εδώ με τις πινακίδες πώς θα πάμε. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι χωρίς διόδια. Έχει ζέστη, η ώρα είναι 9 και 4. Αλλά είμαι ανεωμένος με το πανάκι που έκανα το πρωί στη θάλασσα και έκανα ένα ντουζάκι μετά εκεί με κομπλέ. Και πήγε και το καφεδάκι με παγάκι επιτέλους.
Οπότε βάζω και λίγο την κάμερα να φορτίσει, γιατί έλεγα να μην κάτσω να τα φορτίσω όλα τα τέτοια, χάνω χρόνο, γιατί σήμερα είναι Σάββατο και έχει ένα κακό από ό,τι έμαθα. Όλοι οι Αθηναίοι θέλουν να φύγουν τώρα και με τον καύσωνα και θα πηγαίνουν στα τριγύρω εκεί τα μέρη τους, οπότε θα πάω εγώ χωριάτης και θα μπλεχτώ εκεί μέσα στα μπουτια τους. Και θέλω να το γλιτώσω λίγο αυτό, ελπίζω να μην σηκώνονται και πολύ νωρίς οι Αθηναίοι. Κατηφορίζοντας προς το Λαύριο, έκανα μια στάση που βρίσκεται ο αρχαιολογικός χώρος Δωρικού. Λοιπόν, καθώς κατηφόριζα, έψαξα να βρω λίγο κάτι που να είναι δωρεάν, να μπορέσω να το δω και να είναι λίγο ενδιαφέρον, ορίστε. Το θέατρο Δωρικού χρονολογείται μεταξύ 525-480 π.Χ. και θεωρείται το αρχαιότερο σωζόμενο θέατρο στην Ελλάδα. Το εντυπωσιακότερο απ' όλα είναι δεν έχει κυκλικό σχήμα όπως τα μεταγενέστερα θέατρα, αλλά ελλειψοειδές με ορθογώνια ορχήστρα. Θέση κάνω στους θεούς, την Ελλάδα να προσέχουν και τη γλυκιά ειρήνη μας, που μόνο μια την έχουν. Καθώς ο κόσμος ζητοκράβγαζε για την ερμηνεία μου, εγώ όμως έπρεπε να φύγω και να συνεχίσω το ταξίδι μου. Πηγαίνουμε τώρα από την κάτω την πλευρά, είμαστε στο Σούνιο. Πιάσαμε από την κάτω την πλευρά να κάνουμε όλο το γύρω είπαμε, της Ελλάδος. Οπότε αναγκαστικά πέρασε και από εδώ. Και βλέπουμε. Λοιπόν, φτάνω σε λίγο στην παραλία Καβάτζα, αλλά νομίζω ότι την έχουν καβατζώσει οι άλλοι και δεν το βλέπω ούτε εδώ να καθόμαστε, οπότε συνεχίζουμε ευθεία. Και δεν ξέρω τώρα τι ζέστη είναι, δεν ξέρω, δεν έχω όρεξη δηλαδή να αφήσω το αμάξι εδώ και να περπατήσω με συμπράγαλα κάτω στην παραλία και όλα τα σχετικά. Δεν ξέρω, δεν νομίζω να το κάνω αυτό. Δεν είμαι σε φάση τέτοια. Οπότε προχωράμε τώρα, πάμε προς τα πέρα. Κάποια στιγμή θα δούμε, τουλάχιστον να είναι λίγο κοντά, ξέρω εγώ, 5 μέτρα, αλλά όχι να είναι να περπατήσω 100 μέτρα ή και παραπάνω με τα πράγματα. Τώρα έχω και την κρουγκάρα. Δεν είναι τίποτα. Είναι η ώρα και μία και έχει πάρα πολύ ζέστη, οπότε δεν το βλέπω. Καθώς σταμάτησα στην άκρη να πάρω μια ανάσα, μου ήρθε μια ιδέα, να πάω στην Κόρινθο. Oh my god, 3 ώρες για Κόρινθο από το που είναι. Πολύ μακριά τελικά. Μέσα μου όμως μέτρωγε, να πάω στην Κόρινθο ή να μην πάω. Λοιπόν, έχουμε μπει εδώ λεωφόρους βουλιαγμένους. Τι ζέστη είναι αυτή που έχει. Κίνηση. Καλά, βασικά μπορεί να είμαι και προβολικός μάλλον. Για τους Αθηναίους μπορεί να είναι τίποτα, αλλά δεν τα μπορώ εδώ. Λίγο έτσι που έχουμε τώρα, πηγαίνουμε πρώτη νεκρά. Είναι λίγο σπαστικό και πολύ ζέστη. Πραγματικά, δεν μπορούσα άλλο. Έπρεπε να φύγω. Και αυτό έκανα. Τι είπα, ντουγρού που λένε στο χωριό μου. Ντουγρού. Γεια του Μητσό. Ωραία. Ρε παιδέρε, φεύγουμε γρήγορα. Αυτό το μεταξύ το GPS στην αρχή μου βγάζε 2,5. Πέφτουμε. Πήγε, ξέρω εγώ, 1,5 ώρα, ξανά με τα 2. Κάμω το φελέκι μου. Είναι έτερα κίνηση και ανεβάζει πάλι. Στην ουσία είμαι στο ίδιο σημείο, στα ίδια λεπτά.
Σπάτε. Εμένα. Να. Καλή καρδιά. Δεν πειράζει. Όλα θα γίνουν. Λοιπόν, άιντε. Τα λέμε μετά. Τέλεια. 2:30. Φουλ ζέστη. Και κλασικά χάθηκα. Χάθηκα. Ήταν κανονικά να πάω ευθεία. Ήρθε ένα λεωφορείο, έτσι, mini bus δίπλα μου. Και αντί να πάω ευθεία, λέω άντε τώρα, λέω θα βγω από εδώ. Τίποτα. Έπιασα θυβόνιδα από ό,τι είδα εδώ πέρα. Δεν έβγαινε. Τώρα έκοψα μέσα σε ένα στενάκι. Και είναι ευκαιρία τώρα να φτιάξω και ένα καφέ. Αφού σταμάτησα που σταμάτησα. Φτιάξω ένα καφέ 2:30 και εγώ μου λέει 2 ώρες. Πολύ ζέστη ρε φίλε. Κάτσε να φτιάξουμε ένα καφέ, για να δούμε. Λοιπόν, είμαι εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το πάρκο που δεν ξέρω πώς βρέθηκα. Αυτό είναι. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, η ώρα είναι 4 και 4. Θέλω ακόμα 40 λεπτά. Πήγα, λέω κάτσε να πας και κάνω μπάνιο λίγο πριν τους Αγίους Θεοδόρους. Πήγα μέσα, γίνονταν πανικός, δεν μπορούσαν να περάσουν εκεί, στριμωχτήκαμε, μετά δεν μπορούσα να έχω παρκάρισμα. Άσε με τώρα, καψούλια πάλι, έφυγα. Τώρα εντωμεταξύ έχω δει όλη την Ελλάδα, πραγματικά έχω πάει από κάτι μέρη που δεν θα πήγαινα ποτέ στη ζωή μου. Τώρα, σίγουρα πρέπει να πηγαίνω, δεν ξέρω, στον Όλυμπο. Ανεβαίνω, προς τα πάνω τώρα. Θα δούμε, αλλά μου βγάζει ότι θα πάω εκεί πέρα που θέλω να πάω. Το ξέρω. Χαμός. Ωραία, αυτά. Ελπίζω να φτάσω γιατί έτσι ψιλοκουράστηκα, κάνα αρκετά χιλιόμετρα σήμερα. Και γενικά δεν ξέρω, αυτές οι μέρες τώρα είναι και αρχή μέχρι να συνηθίσω. Και έχει και πάρα πολύ ζέστη, το έχω ξαναπεί άπειρες φορές. Κάτσε να δω, κάπου είχα το θερμόμετρο, το θερμόμετρο πριν. Ένα λεπτάκι λίγο να δω. Και μου έδινε πριν 42, αλλά πούς ο ήλιος τώρα νομίζω. Πούς ρε. Γιουργάρα, έδειξε πιθανά το θερμόμετρο. Τι είναι Γιουργάρα. Ανάτσος. Ο Γιουργάρας το κρατάει. Δεν Γιουργάρα. Όχι, το χτυπάει ο ήλιος. 45 λέει. Πιστεύω τώρα πρέπει να έχει πέσει λίγο ή πρέπει να έχει γυρίσει στο 39-40, κάπου εκεί πέρα πιστεύω. Θα τα αφήσω κάπου να τέτοιο και άμα το θυμηθώ μετά θα το ξαναρίξουμε μια ματιά. Λοιπόν, αυτά, άντε να φτάσουμε, δεν μπορώ άλλο. Να φτάσω λίγο να κάνω μια βουτιά και έχω πράγματα πάλι να κάνω, πάλι αργά θα κοιμηθώ. Να δω που θα κοιμηθώ πάλι. Περιπέτεια. Είδαμε. Αυτό τα λέω. Τα ρεβεντέρε. Τα επόμενα λεπτά για ευνόητους λόγους δεν τα ανεβάζω. Γιατί πρώτον δεν πάτησα το ρεκ και δεύτερον από τα νεύρα μου δεν ξέρω κι εγώ τι έλεγα. Θα το συνηθίσω. Λοιπόν, έβαλα λίγο να φάω. Κάνω και ατμόσφαιρα πάντως μόνο του με την πάρτι μου. Και αυτή είναι πάντα και τραπεζομάτικα. Ωραία. Τώρα εδώ τι έχουμε. Πενιδάκι τσιγαρίζω. Θα ρίξω ένα κύβο μέσα και λίγο ριζάκι. Θα το πιει όλο και θα κάνω και 2 με 3 μάτια αυγά τηγανιτά. Έτοιμο και το φαγητό. Κάνω ένα 25 λεπτό, ξέρω, μισάωρο μέχρι να βγάλω τα πράγματα, να τα ετοιμάσω. Πανεύκολο φαγητό, πολύ λίγα λεφτά. Το κόστος περίπου είναι, τι να είναι, ξέρω εγώ, ένα κρεμμύδι,
ένα κύβο και με ένα ποτήρι και μάλιστα βάλα πολύ. Και δεν έχω και ψυγείο και πρέπει να κασκάνει το φάω. Άντε να το κρατήσω μέχρι το βράδυ με πεινάσω, θα το πετάξω πολύ ζέστη. Τέλος πάντων, αναλόγως που θέλει ο καθένας, αλλά τα υλικά είναι πάμφτινα. Και 3 αυγά, τα αυγά την εξάδα την είχα πάρει χθες. Πώς ήταν, 2,22 ξέρω εγώ, κάπου εκεί μέσα υπολόγισα. Οπότε στα 3 περίπου 1 ευρώ. 1 ευρώ τα αυγά. Και το ρύζι και τα άλλα, τι, άντε να είναι και άλλο ένα. Με 2 ευρώ ξέρω εγώ είναι μια χαρά μπόμπα. Και έχω και άλλο ρύζι, άλλο τόσο. Και είναι υπεραρκετό. Σε πολύ λίγο χρόνο. Τίποτα. Όλη τη δουλειά την κάνει αυτή εδώ, στο καζάκι. Το πήρα... Πώς το πήρα? 50 ξέρω κάπου μαζί με τον μηχανισμό, όλο μαζί. Καινούρια μπουκάλια και γεμάτη. Κάπου εκεί γύρω στο 50. Τα λεφτά του τα βγάζει, κάνει δουλειά. Τώρα δεύτερη φορά ψήνω, καινούριο είναι. Στην ουσία δεν ξέρω πόσο καιρό θα κρατήσει η μπουκάλια του, αλλά λέει ο κατασκευαστής περίπου 12 ώρες νομίζω. Είναι η τρίκυλη. Τώρα τι να σου, θα δούμε. Αν και το μόνο αρνητικό με αυτή την μπουκάλια είναι ότι έχω πάρει και καλύματα για τον αέρα. Καλύματα. Τα βάζεις μπροστά για να μην φυσάει ο αέρας και την πηγαίνει τη φλόγα όπως να είναι. Αυτό συνεπάγεται ότι αργεί να ζεσταθεί το φαγητό και κάνει πιο πολλή ώρα να ψηθεί και να είναι έτοιμο. Οπότε βάζεις αυτά μπροστά τα καλύματάκια μπροστά και κόβει τον αέρα. Μόνο που εγώ αυτά που είχα πάρει είναι για πολύ πιο μικρό. Είναι για στήσεις που είναι πολύ πιο κάτω στο έδαφος. Αυτό είναι λίγο ψηλά. Οπότε αυτό κάτι πρέπει να λύσω. Γιατί πάει χαμένο το υγραέριο έτσι. Και αργεί να γίνει το φαγητό. Κάτι θα βρω να κάνω ή θα το βάζω λίγο πιο κάτω. Αλλά σε μέρη που δεν έχει, που είναι flat, δεν ξέρω. Κάτι πρέπει να κάνω. Ωραία, αυτή είναι η θέα. Λοιπόν, ξέχασα να πω το λόγο που ήρθα εδώ πέρα στον Ισθμό. Ενώ είχα σκοπό να πάω στην Κόρινθο, να μείνω εκεί πέρα το βράδυ. Λέω κάτσε να έρθω από κάτω από τον Ισθμό για να δω και πώς είναι το μέρος. Κατεβαίνω κάτω με το κόπο και βασάνι παντού κλειστός ο δρόμος. Από εδώ έστρεψα, από εδώ πήγα αριστερά, πήγα δεξιά. Κάποια στιγμή φτάνω να δω εδώ στην νύχη που περνάνε τα πλοία από εδώ από τον Ισθμό και υποτίθεται εκεί πέρα παλιά, εκεί ήταν η πρώτη γέφυρα. Πάω να μπω μέσα. Κορδέλες, κλειστή. Δεν θα είχε πουθενά αλλού είσοδο. Γιοκ, έψαχνα. Ρωτάω και έναν εκεί τύπο. Μου λέει, φίλε, γιοκ, πρέπει να πας λέει, πάλι πόσα χιλιόμετρα έξω, να στρίψεις και να πας από τον αυτοκινητόδρομο για να βγεις στην Κόρινθο. Πραγματικά επειδή είχα ρίξει πολλά χιλιόμετρα σήμερα, είχε πολύ ζέστη, το ξαναλέω για 25η φορά, αλλά και πολλά χιλιόμετρα. Σταματούσα, ξεκινούσα, δεν είχα κάνει και μπάνιο, πεινούσα κιόλας. Οπότε λέω δεν γίνεται, δεν πάω πουθενά, γιατί ήθελα ακόμα μία ώρα για να φτάσω στην Κόρινθο. Να ξανανεύω πάλι απάνω, να ξαναβγώ. Λέω άστο. Sorry. Καλή φύγη. Οπότε έκατσα εδώ πέρα. Έκανα το φαγητό που είδατε. Και τώρα λέω να ξαναβγήξω ακόμα μία φορά. Και να κάτσω λίγο να μεταφέρω φωτογραφίες, βίντεο, δεν έχω κάνει τίποτα. Και θα μαζευτούν, να τα τακτοποιήσω λίγο και δεν ξέρω αν θα κάνω και τίποτα. Προλάβω να φτιάξω τίποτα ή θα την πέσω γεύση. Ένα από τα δύο, αλλά εδώ θα εδώ θα κινηθώ. Και είμαι εντελώς στην παραλία του μεταξύ. Εγώ μαγείρευα με το τρουκάκι, άλλοι περνούσαν πάνω μου, κοιτούσαν. Εντάξει. Λοιπόν, κάτσε να δεις και πού είμαι. Κάτσε. Λοιπόν, έχει γεμίσει κόσμο. Πριν είχε και εδώ. Αλλά τώρα είναι η ώρα που ξανακατεβαίνουν πάλι στην παραλία. Εκεί έχει μαζεύει σιγά σιγά. Εδώ ήρθαν κι άλλοι δίπλα σε μένα. Ξενοδοχεία, άρα οι Γιουργάρες μέσα.
Έβαλε και το πουκάμισό μου πάνω για να μην χτυπάει ήλιος. Έρθει η Γιουργάρα. Ωραίος. Τα λέμε μετά.